είναι ο λόγος ύπαρξης της Λευκωσίας. Δεν υπάρχει κανένας άλλος λόγος ύπαρξης πάρεξ του Παιδιαίου ποταμού και των δύο οροσυρών μας. Ο κόσμος μετά τις αραβικές επιδρομές του 6ου και του 7ου αιώνα φεύγει από τα παράλια και έρχεται στην ενδοχώρα. Γιατί? Ασφάλεια. Από το 1192 ο τόπος τούτος, η πρωτεύουσα τούτη, περνά από 1000 μοίρια όσα. Γιατί είμαστε πάρα πολύ τυχεροί, επειδή ξέρουμε πάρα πολλά πράγματα για την πρωτεύουσα μας, λόγω των χρονικών, του Μαχαιρά, του Βουστρώνιου, των Άγγλων, αλλά και των χαρτών που μας δείχνουν την τοπογραφία της Λευκωσίας, επανέρχομαι σε αυτό που λέω πάντα. Κλείστε τα μάτια σας και φανταστείτε ότι την πόλη μας τη διασχίζει ο Παιδιαίος ποταμός. Η βόρεια πλευρά της πόλης μας, δηλαδή η σημερινή κατεχόμενη Λευκωσία, είναι η βασιλική πρωτεύουσα. Η νότια πλευρά είναι η κατοίκηση των ταπεινών Λευκωσιατών. Γι' αυτόν τα μνημεία μας όλα και γι' αυτόν πρέπει η πόλη μας να ενωθεί. Τα μνημεία μας όλα βρίσκονται στα κατεχόμενα. Τα μνημεία της ελεύθερης Λευκωσίας είναι μνημεία εκκλησιαστικά κυρίως του 18ου αιώνα, όλα χτισμένα πάνω σε προϋπάρχουσες εκκλησίες, αλλά η βάση και η απόδειξη της ευρωπαϊκής ιστορίας του τόπου μας είναι η κατεχόμενη Λευκωσία. Ότι η Λευκωσία είναι πρωτεύουσα μόνο από το 1192 των καιρών των Φράγκων. Η Λευκωσία είναι ήδη πρωτεύουσα, γιατί ξέρουμε ότι ο Ισάκιος ο Κομνηνός μαζεύει τα στρατεύματα του. Ξέρουμε μάλιστα και πού τα βάλει, ξέρουμε και τις σημαντικές παραπομπές. Όταν οι Βενετσιάνοι ήρθαν για να ξαναπροστατεύσουν, διότι όσο περνούσε ο καιρός, οι Φράγκοι δεν ένιωθαν την Οθωμανική απειλή όσο την ένιωθαν οι Βενετσιάνοι.
έναν όνειρο ότι κάτω από τους τοίχους του Αβαΐου, διότι εδώ πέρα υπήρχε έναν Αβαΐο που ανήκε σε έναν τάγμα θρησκευτικών, περίπου το ίδιο λέμε όπως εκείνο την Πάλαπα. Λοιπόν, ο Αγάς αυτός είδε το όνειρο ότι υπήρχαν τα λεφτά, ότι υπήρχε ένας τεράστιος θησαυρός, έδωσε εντολή να κατεδαφίσει από το Αβαΐο. Είναι και τα δικαστήρια τα οποία άνοιξαν από τα και το 1904 κατεραφίστηκαν στις θέσεις που ελκύστηκαν τα δικαιοκρατικά διοικητικά κτίρια του Δαμοσυμβουλίου. Πίσω μας είναι η κολόνια της οφανός έτσι από τις